όλοι αυτοί που από τυχείο ήρθαν και εγκαταστάθηκαν στα Λάτζατα, αλλά και οι άλλοι που πήγαν εκεί από τα άλλα νησιά και από την ηπειρωτική Ελλάδα, κουβαλούσαν μαζί τους και τις παραδόσεις, τις προλήψεις, τις συνήθειες του τόπου τους. Σε γενικές γραμμές βέβαια, οι πιο πολλές ταυτίζονταν ή είχαν ελαφρές παραλλαγές. Υπήρχαν όμως και μερικές ιδιαιτερότητες που άλλες ξεχάστηκαν, άλλες τροποποιήθηκαν, προσαρμοζόμενες στις καινούργιες συνθήκες ζωής και άλλες διατηρήθηκαν. Οι μεγάλες γιορτές της χριστιανοσύνης αποτελούσαν πολύ πιο έντονα από σήμερα ορόσημα της κοινωνικής ζωής, ιδιαίτερα για τους Αλατζατιανούς, που τόσο βαθύ ήταν μέσα τους το θρησκευτικό συναίσθημα, και τα Χριστούγεννα ήσαν μαζί με το Πάσχα και τα Θεοφάνεια οι κορυφαίες γιορτές. Τα Χριστούγεννα γιορτάζονταν με βαθύτατη ευλάβεια. Της μεγάλης αυτής γιορτής προηγούνταν οι μέρες της νηστείας, που ήσαν ακριβώς 40, αφού η Σαρακοστή των Χριστουγέννων διαρκεί από την επομένη του Αγίου Φιλίππου ως την παραμονή των Χριστουγέννων. Όμως, αυτή η νηστευτική περίοδος, το 40μέρο, όπως το έλεγαν, έδινε πολλές αφορμές για παράβαση λόγω του πλήθους των ονομαστικών εορτών. Στη γιορτή των Χριστουγέννων ιδιαίτερο τόνο έδινε η ζωηρή συμμετοχή του παιδόκοσμου. Τις εσπερινές ώρες της παραμονής έβγαιναν και έλεγαν τα κάλαντα. Πολλές φορές έβγαιναν σε μεγάλες ομάδες, με τουμπερλέκι, με χαρτοφάναρα με αναμένο κερί μέσα και καμιά φορά με ένα χαρτονένιο ομοίωμα εκκλησιάς, με χρωματιστά γυαλιά ή χαρτιά στα παράθυρα, από τα οποία αντιφέγγιζε πολύχρωμο το φως ενός ή δύο σπερματζέτων. Το συνηθέστερο όμως ήταν να πηγαίνουν δυο αδερφάκια ή ξαδερφάκια, που περιορίζονταν να τα πούνε σε στενούς συγγενείς, σε γείτονες και σε οικογενειακούς φίλους που κατοικούσαν κάπου κοντά, ενώ οι μεγάλες παρέες που τις αποτελούσαν μεγαλύτερης ηλικίας παιδιά αλώνιζαν όλη την πόλη. Προηγουμένως, το πρωί της παραμονής, τα παιδιά που φοιτούσαν στο σχολείο πήγαιναν πεσκέσεις στους δασκάλους τους, κυρίως τσουρέκια, κρασί, φινίκια ή άλλα σπιτικά γλυκιά. Υπήρχε και ένα σκοπτικό ανέκδοτο σύμφωνα με το οποίο το μεσημέρι της προπαραμονής, όταν με το τέλος των μαθημάτων οι μαθητές έλεγαν διαβοή στους δασκάλους «Χαίρετε», οι δάσκαλοι απαντούσαν από μέσα τους «Τσουρέκια και κρασί να φέρετε». Όμως οι Αλατζατιανοί δάσκαλοι ήσαν φιλότιμοι. Δεν άφηναν το δώρο χωρίς ανταπόδοση και το ποδοσίδι ήταν συνήθως πορτοκάλια και μανταρίνια. Πολλές οικογένειες έστελναν στους δασκάλους πεσκέση και την παραμονή της πρωτοχρονιάς με βασιλοπιτίτσες, κουραμπιέδες και αυγουλένια. Εκτός από τα κάλαντα που έλεγαν γυρίζοντας από σπίτι σε σπίτι, υπήρχε και ένα άλλο έθιμο, χάρη στο οποίο προσπορίζονταν χαρτζηλίκι τα παιδιά, τα χριστουγεννιάτικα. Κάθε παιδί εφοδιάζονταν με ένα μικρό κουγκί, συχνά από κόκκινο πανί, που το κρεμούσε με ένα κορδόνι από το λαιμό του και γύριζε όλα τα σπίτια των στενών συγγενών, του πάπου και τσικαλομάνας, του θείου και τσιθίας, του νονού και τσινονάς, για να του δώσουν χριστουγεννιάτικα. Φυσικά, την αρχή την έκανε από τον πατέρα και τη μητέρα, και όταν τέλειωνε τον γύρο των επισκέψεών του, το πουγκάκι ήταν γεμάτο από νομίσματα, με τα οποία επί αρκετές μέρες θα μπορούσε να αγοράζει παστέλια και λουκούμια. Η συνήθις φράση με την οποία ζητούσαν χριστουγεννιάτικα ήταν «Ήρκα να ξεσκίσουμε την πόλιτσα», δηλαδή να σχίσουμε το ομόλογο, λες και οι συγγενείς του είχαν υπογράψει γραμμάτια εξοφλητέα τα Χριστούγεννα. Άλλη χριστουγεννιάτικη συνήθεια ήταν το Χριστόψωμο. Ήταν ζυμωμένο με γλυκάνισο και μαστίχα, πασπαλισμένο με πολύ σουσάμι και με έναν σταυρό από ζύμια πάνω. Για τάι βασιλιού, όπως συνήθως αποκαλούσαν τη γιορτή της πρωτοχρονιάς, οι νοικοκυρές έπλαιναν βασιλόπιτες από αλεύρι ζυμωμένο με λάδι, ζάχαρη και κανέλα, χωρίς προζύμι. Στο κέντρο της μεγάλης βασιλόπιτας, στην οποία έβαζαν το νόμισμα, πατούσαν την ξύλινη σφραγίδα με το δικέφαλο αετό και το Ιησούς Χριστός νικά.
εκτός από τις βασιλόπιτες, έκαναν οι νοικοκυρές και πλήθος από άλλα γλυκά. Η πρωτοχρονιά ήταν μέρα γλυκισματοφαγίας και όχι μόνο για τους ανθρώπους. Την παραμονή το βράδυ έδιναν σε όλα τα κατοικίδια τετράποδα, κατσίκια, γάτους, σκύλους, άλογα, μουλάρια, γαϊδούρια να φάνε από μια ή δυο λουκουμάδες. Ήταν γένους θηλυκού στα λάτσατα. Όχι ο λουκουμάς, αλλά η λουκουμάδα, γιατί ο Άι Βασίλης θα τα ρωτήξει ούλα ένα-ένα. Ήφαες εσύ λουκουμάδα? Το ίδιο βράδυ στόλιζε η σπιτονικοκυρά στο μπουφέ της ή στο τραπέζι της σάλας τα γλυκίσματα που είχε κάμει, τα φρούτα, τους ξηρούς καρπούς και έβαζε και μπουκάλες με κρασί και μερακί, ώστε όταν θα ερχόταν ο Άι Βασίλης να τα γευτεί και έτσι να πληρωθεί το ρηθέν «κάτσε να φας, κάτσε να πιείς». Τα κάλαντα της πρωτοχρονιάς τα έψαλαν παιδικοί αγερμοί κατά το σούρουπο, όπως και τα Χριστούγεννα, μόνο που αυτή τη φορά κρατούσαν καραβάκια που τα φιλοτεχνούσαν τα ίδια τα παιδιά, με ξύλινο σκελετό και με χρωματιστές κόλλες. Κάτω από το φουγάρο έβαζαν μέσα σε τενεκεδάκι ένα κάρβουνο αναμένο, σκεπασμένο με ξερά φύλλα, νοτισμένα που έβγαζαν καπνό. Τα ιβασιλιάτικα κάλαντα ήσαν γεμάτα επένους και ευχές για τον νοικοκύρη, την νοικοκυρά, τον γιο, την κόρη και τα άλλα μέλη της οικογένειας. Στον νοικοκύρη εύχονταν να έχει τόσα πλούτη, ώστε στο πεύκι να καθίζει και τη φτώχεια να δανείζει. Τα χαράματα της πρωτοχρονιάς ο νοικοκύρης έβγαινε έξω και γύριζε φέρνοντας αμίλητο νερό για να είναι το σπίτι δροσισμένο όλο το χρόνο και μια πέτρα την πιο μεγάλη που μπορούσε να σηκώσει για να ευχηθεί το βάρος μου μάλαμα, δηλαδή όσο βάρος έχει ο ίδιος τόσο χρυσάφι να αποκτήσει το σπιτικό του. Ύστερα θα έσπαζε ένα ρόδι πετώντας το με δύναμη στην είσοδο του σπιτιού. Για τα θεοφάνεια πίστευαν πως αν ήταν λιακάδα θα είχαν βροχές το Πάσχα. Πίστευαν ακόμα πως τα ξημερώματα άνοιγαν οι ουρανοί και οι παρακλήσεις που γίνονταν εκείνη την ώρα στο Θεό εισακούονταν αμέσως και οι ευχές που εκφράζονταν θα πραγματοποιηθούν σύντομα. Τον αγιασμό της ημέρας των Θεοφανίων τον έπιναν για να αγιάσει το σώμα και η ψυχή εφόσον είχαν νηστέψει την προηγούμενη. Όσον έμενε τον φύλαγαν σε ένα μπουκάλι σε ειδική πάνινη θήκη που είχε απάνω και ντυμένο σταυρό δίπλα από τα εικονίσματα ή κάτω από αυτά. Μετά τη λειτουργία και τον μεγάλο αγιασμό στην εκκλησία, οι παπάδες επισκέπτονταν όλα τα σπίτια και φώτιζαν ραντίζοντας με αγιασμό κάθε χώρο. Εδώ πρέπει να προσθέσω πως και στις τρεις αυτές γιορτές, Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά, Θεοφάνεια, όλη τη μέρα χαιρετούσαν λέγοντας καλημέρα, ακόμα και το βράδυ και όχι καλησπέρα ή καλό βράδυ. Και θαλάσσινα πουλιά, σαν θα δείτε το πουλί μου χαιρετίσματα πολλά.